Γεια σας φίλοι μου! Σήμερα θα φτιάξουμε μια κάρτα καρδούλα για τη γιορτή της μητέρας. Πριν πάμε όμως να δούμε βήμα-βήμα πώς θα τη φτιάξουμε, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, πατώντας το κόκκινο κουμπάκι κάτω δεξιά από τα βίντεο και κλικ στο καμπανάκι όλες οι ειδοποιήσεις για να ενημερώνεστε κάθε φορά για τα καινούργια βίντεο. Καλές δημιουργίες!